Καλημέρα γλυκές μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και σήμερα θα σας γυρίσω ένα βιντεάκι και θα ήθελα να σας δείξω ορισμένα tips, ορισμένες προτάσεις που έχω για ένα εύκολο και πετυχημένο μακιγιάζ. Δεν είμαι make-up artist και για όνομα του Θεού αυτές είναι οι ιδανικές που θα μπορούν να σας δώσουν ακόμα καλύτερα τύπα από μένα, αλλά έχοντας μια περασμένη ηλικία και τόσα χρόνια βάφομαι και εγώ και οι κόρες μου έχουν πάρει ορισμένα τύπα από μένα και πιστεύω ότι τα χρησιμοποιούν επίσης πολύ επιτυχώς. Πολλοί παραδείγματος χάρη μετατούν πώς κάνεις τον eyeliner έτσι πολύ ωραία ή πώς κρατάει το χείλη σου ή πώς το μεγαλώνεις, γιατί κανονικά έχω πολύ μικρά χείλια να σας πω την αλήθεια, ή πώς είναι το δέρμα σου τώρα από τη στιγμή που περνά στα 40 σιγά σιγά ακόμα έτσι ωραίο που δεν είναι και τα λοιπά, και ήθελα να σας δείξω ορισμένα τρίκ. Πριν σας δείξω όλα αυτά, είχα μια πολύ ωραία μέρα σήμερα, αν και ο καιρός είναι χάλια και δεν μου αρέσει καθόλου ο καιρός όταν είναι χάλια, να πω την αλήθεια. Είμαι Ελληνίδα, αγαπάω τον καλό καιρό, αγαπάω τον ήλιο και έχει εδώ και χθες και σήμερα. Γκρίζο με γκρίζο είναι, αλλά τέλος πάντων χτύψε το κουδούνι και ήρθε ο ταχυδρόμος και μου έφερε ένα πακετάκι που είχα παραγγείλει από το Douglas. Και είχα παραγγείλει και πώς τα κατάφερα και πάλι. Πήρα ένα ακόμα lip gloss από την Rihanna και ένα κραγιονάκι επίσης της Rihanna από τη MAC και θα σας τα δείξω όμως. Λοιπόν, παρήγγειλα το lip gloss αυτό της Rihanna. Ξέρετε ότι η MAC κάνει συνεργασία με τη Rihanna και συνήθως δεν προλαβαίνω τίποτα μέσα στο ίντερνετ. Και κατά σύμπτωση είχα προλάβει, είναι αυτό το κόκκινο το βελούδινο packaging, συσκευασία. Και εδώ είναι το logo της Rihanna. Είναι με χρυσόσκονη μέσα, έτσι κόκκινο, και είναι ένα πολύ ωραίο κοκκινάκι. Το lip gloss το έχω για μένα, γι' αυτό και θα σας το δείξω. Είναι ένα πολύ ωραίο χρώμα, πιστεύω στα χείλη θα είναι τέλειο. Και όλα τα λεφτά πηγαίνουν δηλαδή ένα προς ένα, πραγματικά πηγαίνουν για διάφορους σκοπούς σε κάθε κράτος, για τους ανθρώπους που έχουν νομίζω AIDS ή διάφορες άλλες ασθένειες. Και κάντε δηλαδή και κάτι καλό για κάποιο σκοπό. Αν βρείτε τα, προτιμήστε τα. Και επίσης πήρα ένα κραγιονάκι και αυτό είναι το Viva Glam Rihanna και μου άρεσε πάρα πολύ, να πω την αλήθεια. Το χρώμα όχι ίσως τόσο μέσα, δεν βγαίνει από το κουτί, δεν το πιστεύω. Και είναι αυτό εδώ το ωραίο, πολύ ωραίο κόκκινο. Και δεν είναι μόνο κόκκινο, αλλά άμα το πιάσετε πάνω σε βελούδο. Μου αρέσει πάρα πολύ. This MAC. Εδώ βλέπετε πάλι την υπογραφή της Rihanna. Και βγαίνει έξω ένα πολύ ωραίο κόκκινο. Εδώ λίγο φαίνεται προς το πορτοκαλί. Έχει όμως λίγο μικρό πορτοκαλί. Πρέπει να είναι λάστα. Είναι λάστα, δεν είναι frost. Είναι frost, το κατάλαβα. Δεν είμαι τόσο fan του frost ή του λάστα. Αλλά εντάξει, δεν θα σας το κάνω σουατσάκι γιατί νομίζω ότι ξέρω κάπου που θα πάω να το δωρήσω. Νομίζω κάποιος θα ευχαρεί πάρα πολύ στην οικογένειά μου, κάποια. Και μετά επίσης παρήγγειλα της NYX. Ήθελα να δοκιμάσω τον concealer στον Hard Day, στο νούμερο Porcelain, νομίζω πρέπει να είναι. Στο νούμερο πορτσελάνι, είναι το πιο ανοιχτό που υπάρχει, γιατί είμαι αρκετά ανοιχτή, να πω την αλήθεια. Δεν θα τον ανοίξω, γιατί έχω ακόμα 2-3 concealer που θέλω να τελειώσω και άμα τους ανοίξω το προϊόν μετά δεν κρατάνε τόσο πολύ. Αλλά θα κοιτάξουμε. Όταν θα τον... Μετά μου στείλανε επίσης 2 μικρά δωράκια. Ένα δωράκι είναι από την Clarins. Δώσανε κάτι δοκιμαστικό και μου στείλανε επίσης από την Artemis κάτι να δοκιμάσω και θα δούμε. Από το λιπκλωσάκι πρέπει να είναι πάρα πολύ ωραίο. Ιχου! Λοιπόν, ξεκινάμε. Θέλω να σας δείξω ορισμένα tip. Δεν ξέρω αν σας τα κάνω τώρα σήμερα όλα, γιατί είναι κάμποσα.
Θα σας δείξω ορισμένα που χρησιμοποιώ εγώ για την ρουτίνα μου όταν βάφομαι. Λοιπόν, πάνω απ' όλα να σας πω ότι πολύ σημαντικό είναι, που τα ξέρετε όλοι σας και τα έχετε ακούσει χιλιάδες φορές και ίσως όμως ακούσετε και κάτι από μένα που ίσως δεν το ξέρετε ή ίσως κάποιες δεν το είχατε ακούσει. Καθάρισμα το βράδυ το πρόσωπο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν βαφόμαστε καθημερινώς, συνήθως όταν είμαι στο σπίτι δεν βάφομαι, να πω την αλήθεια, καθημερινώς. Μπορώ να χρησιμοποιήσω κάποια BB cream, μπορεί να βάλω ένα eyeliner, αλλά αυτό φτάνει όμως, ή ένα lip balm, και δεν βάφομαι καθημερινώς. Αν όμως βαφτώ καθημερινώς ή βαφτώ για κάποιο λόγο, είτε για να γυρίσω κάποιο βιντεάκι, είτε για να πάω κάπου και βαφτώ ακόμα πιο πολύ, θα κοιτάξω το βράδυ να βγάλω μετά όλο αυτό που είναι στο πρόσωπό μου. Επίσης να σας πω ότι πολύ καλό κάνει και κάποια ενυδατική κρέμα για το πρόσωπο βράδυ και πρωί. Και επίσης το πρωί όταν σηκώνομαι, μετά δηλαδή καθαρίζω το πρόσωπό μου και θα σας δείξω ορισμένα, ας το πούμε, προτάσεις για να δοκιμάσετε και άμα σας ταιριάζουν καλώς. Εάν όχι, δεν μπορώ να σας πω, αλλά είναι δικές μου προτάσεις, πώς μπορείτε να φτιάξετε. Λοιπόν, ξεκινάμε και σας λέω ότι εγώ πριν, αφού σαπουνίσω το πρόσωπό μου και δηλαδή το καθαρίσω, βάζω πρώτον και κύριον μία ενυδατική κρέμα. Βάζω μία ενυδατική κρέμα για να έχει αυτή την υδατική κρέμα τώρα που χρησιμοποιώ τη Rival de Loop. Μου αρέσουν πάρα πολύ τη Rival de Loop, δεν υπάρχουν στην Ελλάδα, αλλά δεν πειράζει, χρησιμοποιήστε κάποια άλλη ενυδατική κρέμα που ταιριάζει σε εσάς. Βάζω την ενυδατική κρέμα μου και βάζω και συγχρόνως, πριν ξεκινήσω όλο το μακιγιάρισμα, ένα βούτυρο κακάο, στο πούμε ένα lip balm στα χείλη μου για να μαλακώσουν μέχρι που να βάλω το κραγιόν. Αφού βάλω την ενυδατική μου κρέμα, βάζω συνήθως και ένα κοκαλάκι. Να σου πω την αλήθεια, παίρνω ένα έτσι κοκαλάκι και βάζω στο μαλλί μου και τραβάω δηλαδή πίσω τα μαλλιά μου για να μπορέσω όταν θα βάλω το make-up μου να έχω ανοιχτό όλο το μέρος του προσώπου μου, για να μην πασαλείψω και τα μαλλιά μου με το make-up. Μετά, το tip που θα σας πω είναι ότι εγώ όταν θα βάλω make-up, πριν βάλω το make-up, θα χρησιμοποιήσω ένα primer. Δηλαδή θα βάλω στο πρόσωπό μου, βάλω 2 αντλίες από αυτό το primer και θα το απλώσω στο πρόσωπό μου πολύ πολύ ελαφρώς για να μπει σαν βάση ανάμεσα στο πρόσωπό μου και στο make-up. Αυτή είναι η βάση και τώρα έχω τις P2, αλλά μπορείτε οποιοδήποτε βάση να πάρετε, μία που να σας ταιριάζει βεβαίως, άμα έχετε λιπαρή επιδερμίδα που είναι για λιπαρές επιδερμίδες κτλ. Βάζουμε τη βάση και έτσι μένει το make-up πιο πολύ πάνω, ή υπάρχουν βάσεις που δίνουν και λίγο γυαλάδα στο πρόσωπο, εάν έχουμε πολύ θολό πρόσωπο, και αυτή είναι η βάση, κρατάει το make-up λίγο πάνω και η βάση είναι και μία στρώση που μπαίνει και λίγο μέσα στους πόρους. Παραδείγματος χάρη, εγώ έχω λιπαρή επιδερμίδα και έχω πραγματικά πάρα πολλούς πόρους. Και αυτούς τους πόρους προσπαθώ βεβαίως λίγο να τους κλείσω, να μην φαίνονται έτσι σαν βαθουλώματα. Λοιπόν, βάζω αυτό το primer πάνω και τον αφήνω λίγο στεγνώνει και μετά παίρνω το make-up μου και αυτό που κάνω είναι, δεν παίρνω το make-up, βάζω δηλαδή την αντλία πάνω στο χέρι μου, το παίρνω και το βάζω έτσι σαν κρέμα και το πασαλίβω όπως κάνουν οι πιο πολλές, έτσι σαν κρέμα, γιατί κάνοντας έτσι σαν κρέμα το σμπρώχνω πέρα δόθε το σμπρώχνω πέρα δόθε και καμιά φορά όπως το σμπρώχνω και έτσι δημιουργώ μέσα εδώ πολύ μεγάλες τρύπες. Αυτό μπορεί να σας γίνει και όταν χρησιμοποιείτε μόνο πούδρα και παίρνετε την πούδρα σας, παίρνετε και ή αφού χρησιμοποιήσετε το make-up πάρετε την πούδρα σας, βάλετε την πούδρα και αρχίσετε μετά και το σμπρώχνετε πέρα δόθε. Έτσι δημιουργείτε τρύπες, δηλαδή βάζετε το προϊόν μέσα έξω και δημιουργούνται κάπως τρύπες και αυτό το δέρμα εδώ έχει μετά μεγάλες τρύπες και φαίνεται άντε καλά να είσαι. Οπότε αυτό που θα πρέπει να κάνουμε, δηλαδή αυτό που κάνω εγώ και πραγματικά έχω σωθεί από τότε είναι, θα σας το δείξω τώρα σε μένα πάνω, είναι βάζω παραδείγματος χάρη το make-up και αυτό που θα κάνω είναι πάνω δηλαδή στο primer
θα πάρω το make-up μου και θα κάνω αυτό το πράγμα. Ξέρω ότι έχει δουλειά. Δηλαδή είναι μικρά χτυπήματα προς το πρόσωπο και για να μην είναι τόσο πολύ κουραστικό, γιατί θέλει ώρα, δηλαδή δεν το σμπρώχνω έτσι για να δημιουργήσω γραμμές, το βάζω προς τα μέσα, έτσι που να κλείσουν οι πόροι. Και μην φοβάστε, πλέον τα καινούργια make-up δεν σφραγίζουν τους πόρους που να μην δεν πάρουν αναπνοή. Και για να βοηθούμαστε από αυτό και να μην το κάνουμε έτσι σε όλο μας το πρόσωπο, γιατί θα χρειαστούμε ώρα, δηλαδή και όχι σμπρώχνοντας, αλλά πραγματικά μόνο έτσι, ακουμπώντας το, παίρνω το σφουγγαράκι, αυτά τα σφουγγαράκια που έχουμε, και το μόνο που κάνω είναι αυτή η κίνηση, η πατητή. Δηλαδή βάζω το σφουγγαράκι και πατάω το make-up μου μέσα στο πρόσωπο. Έτσι. Σε όλο μου το πρόσωπο. Και στις γωνίες εδώ με τη μητούλα. Έτσι. Έτσι που μέσα στις τρύπες μπαίνει το make-up που ήδη είναι και ο πράιμα και δημιουργείται ένα κλείσιμο αυτών των τρυπών. Γιατί να πούμε την αλήθεια, αυτές τις τρύπες δεν τις κλείνετε με τίποτα. Μπορείτε να τις μαλακώσετε λίγο, δηλαδή λίγο να σφιχτούν, αλλά να τις κλείσετε, να τελειώσουν τελείως, να φύγουν, να γίνει, αυτό αποκλείεται. Οπότε το make-up όχι σμπρώχνοντας σαν κρέμα, αλλά πραγματικά βάζοντάς το, πατώντας το, πρεσαρίζοντας το μέσα στο πρόσωπο. Αυτό εμένα προσωπικά με έχει σώσει και σας το συνιστώ. Εάν τώρα σας ταιριάξει, κοιτάξτε το, κάντε το, είναι δικό μου tip. Δεν είναι δικό μου tip, δηλαδή, και εγώ το έχω πάρει από μακιγέρ και το έχω χρησιμοποιήσει και έχω σωθεί με αυτό, και αυτό και σας το δίνω. Δηλαδή σας το λέω, εάν δεν το έχετε ακούσει βεβαίως, γιατί υπάρχουν και μακιγέρ που το έχουν ήδη πει. Μετά, επίσης θα σας πω για το contouring που χρησιμοποιούμε εδώ και εδώ, ότι εάν δεν είστε καλά εκπαιδευμένες με ένα μπρόντζα που χρησιμοποιείτε για να κάνετε ένα ωραίο contouring εδώ που το contouring γίνεται πάντα πολύ κανονιστό ψαράκι, και το contouring θα πρέπει να γίνει πραγματικά μέχρι το μάτι, δηλαδή μην το τραβήξετε μέχρι εδώ μπροστά, θα πρέπει να γίνει μέχρι εδώ το μάτι, είναι αυτή εδώ η γραμμή για να δείξει το πρόσωπό μας λίγο πιο, ειδικά όπως είμαι και εγώ γεματούλα, να δείξει λίγο πιο, και ειδικά στις φωτογραφίες, πιο αδύνατο. Εάν δεν είστε πολύ καλές, και το έχω κάνει σήμερα, πραγματικά μπορείτε να το δείτε, εγώ χρησιμοποιώ και πούδρα, αλλά μπορώ να σας δείξω και ένα άλλο πολύ ωραίο tip. Είναι αυτή μου, είναι η make-up που χρησιμοποιώ. Στο νούμερο 10, η πιο ανοιχτή που υπάρχει, γιατί είμαι πολύ λευκή. Αφού περάσω σε όλο μου το πρόσωπο λοιπόν το make-up με το βαμβακάκι, παίρνω μετά μία επίσης make-up σε πολύ πιο σκούρο χρώμα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Την 220 που σε μένα είναι πολύ σκούρη. Παίρνω λίγο και βάζω στη μητούλα εδώ και χρησιμοποιώ και κάνω, θα σας το δείξω επίσης, και ας γίνει χάλια το make-up, δεν πειράζει, δεν το είχα σκεφτεί πριν, αλλά το έκανα και χωρίς make-up. Θα πάρω το άλλο το βουλάκι, έχω δύο, παίρνω δηλαδή αυτή τη σκούρη και τη βάζω εδώ. Έτσι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το πιο σκούρο σας make-up να τελειώσει. Έτσι, και έχετε πάρει ένα πιο σκούρο. Και αυτό που κάνουμε είναι, δεν τραβάμε το contouring προς τα κάτω, αλλά το τραβάμε προς τα πάνω. Γιατί θέλουμε να κάνουμε κάποιο lifting. Δηλαδή πάλι έτσι και προς τα πάνω. Και πολύ καλά blending, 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 blending. Έτσι που μέχρι στο τέλος να μην φαίνεται. Στη σκιά θα το δείτε ότι θα φανεί. Αλλά δεν χρειάζεται να φαίνεται έτσι που να φαίνεται εδώ πέρα μια γραμμή. Ίσα ίσα δηλαδή που να φαίνεται κάποια σκίαση. Αυτό φτάνει. Εάν μπορείτε να δουλέψετε με πούδρα, βάλτε πουδρίτσα και κάνετε πολύ καλό blending μετά με το πινέλο. Πολύ καλό. Πραγματικά τόσο καλό που να έχει σβήσει. Να φαίνεται δηλαδή πραγματικά σαν σβησμένο. Και αυτή εδώ παραδείγματος χάρη είναι η πούδρα που χρησιμοποιώ. Αν τη χρησιμοποιήσω.
Αλλά εάν δεν έχετε δουλέψει με πούδρα, σας συνιστώ πραγματικά, για το χειμώνα παραδείγματος χάρη, εγώ χρησιμοποιώ το σκούρο το make-up. Από το καλοκαίρι το χρησιμοποιώ για το χειμώνα. Αυτό. Θα σας πάω τώρα σε άλλο μικρό tip που είναι επίσης για το πώς κάνω το eyeliner εδώ προς τα έξω τη μητούλα. Λοιπόν, ξέρετε το tip που σας έχει πει και μεγάλος μακιγέρ, δεν ξέρω πώς λέγεται, μακλικός, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Είναι με το τέζα που βάζει πραγματικά τέζα φιλμ εδώ και εδώ. Εγώ όπως έχετε δει ήδη λίγο δεν έχω βάλει, γιατί εμένα προσωπικά είναι έτσι πως άμα το βάλω και κάνω το make-up μου μετά φαίνεται πολύ προς τα πάνω. Δεν μου αρέσει και τόσο προς τα πάνω, δεν το χρησιμοποιώ τόσο, αλλά κάνω αυτό το πράγμα. Πρώτον, φτιάχνω πριν να βάλω το make-up μου, ξέχασα να σας πω, το μάτι μου. Γιατί όταν βάζω τις σκιές μου και τα λοιπά, πέφτουν πολλές φορές εδώ κάτω και μου χαλάει όλο το make-up εδώ. Και όταν αυτό μετά το ξανατρίψω, το ξαναβάλω, το ξανατρίψω, εδώ μετά μαζεύονται όλο και φαίνονται μέσα, δεν φαίνονται έτσι ωραία δηλαδή το πρόσωπο, το δέρμα. Γι' αυτό και κάνω πρώτα το make-up του ματιού, δηλαδή κλείνω αυτό το μέρος εδώ πάνω και μετά περνάω το make-up και αφού περάσω το make-up, περνάω το concealer μετά για να μείνει το φως του concealer. Δηλαδή δεν περνάω πρώτα concealer και μετά make-up, αλλά πρώτα βάζω βάση ματιού, κάνω το μάτι, τη σκιά, βάζω από κάτω μία γραμμή μέσα στο μάτι, τη τραβάω λίγο κατά πάνω τη γραμμή και βλέπω πού περίπου θέλω, γιατί τη τραβάμε έτσι. Τη τραβάω λίγο έτσι και βλέπω ότι μου αρέσει έτσι, λίγο να πάει κατά πάνω η γραμμή. Και μετά παίρνω το eyeliner και κάνω αυτό το πράγμα. Βάζω εδώ, όπως την έχω τραβήξει, κάνω ένα μικρό τρίγωνο και την τραβάω κατά μπροστά. Και κάνω και από την άλλη μεριά. Κοιτάζω να είναι λίγο προς τα πάνω, όχι πολύ, αλλά ούτε όμως να πέφτει προς τα κάτω, γιατί όταν πέφτει προς τα κάτω φαινόμαστε έτσι. Σαν όπως τεθλιμμένες. Εμείς θέλουμε να πηγαίνει το μάτι προς τα πάνω, να κάνουμε κάποιο lifting επίσης. Και μετά είναι ότι αφού τελειώσω αυτό βάζω το make-up και αφού τελειώσω και το make-up που είναι κοντά στο μάτι, μετά βάζω τον concealer. Γιατί άμα βάλω πρώτα το concealer που είναι πιο ανοιχτός και μετά βάλω το make-up, μπερδεύεται το make-up, σμπρώχνει το concealer ή είναι πιο σκούρο. Οπότε βάζω το concealer που είναι πιο ανοιχτός πάνω από το make-up, στο δείξω, και το πατάω και αυτό έτσι. Και έτσι δίνει κάποιο φως. Επίσης χρησιμοποιώ ρευστό concealer, γιατί εάν τον τραβήξω μέχρι πίσω, εντάξει που όσο και κοντά και να έρθω σε εσάς, μπορείτε να το δείτε, δεν έχω γραμμές ακόμα, αλλά αρχίζουν και δημιουργούνται λίγο. Εάν βάλω παστόδι concealer, φαίνεται εδώ γραμμές, λες και είμαι 80 χρονών. Οπότε βάζω ρευστό concealer και να πω την αλήθεια, εγώ προσωπικά ούτε το σεντάρω. Δηλαδή τον βάζω έτσι, τον έχω και μέσα στην τσάντα μου και άμα βλέπω ότι κάπως σαν να έχει φύγει η κλειστρίση, τον ξαναβάζω και τον τοποθετώ πάνω από το μάτι μου. Αυτό ήταν. Ένα άλλο μικρό tip που μπορώ να σας δώσω είναι για να ανοίγουμε λίγο τα μάτια μας, χρησιμοποιώ ένα μικρό highlighter και είναι ένα πολύ γυαλιστερό άσπρο σκιά. Τη χρησιμοποιώ για να ανοίγω το μάτι μου και τη βάζω, θα σας δείξω με το πινελάκι, τη βάζω εδώ μέσα και αυτό ανοίγει το μάτι, το δείχνει πιο φρέσκο, πιο ξύπνιο. Επίσης, όταν φτιάχνετε το φρύδι σας, θα σας πω ακόμα κάτι, η μπλούζα μου με πέφτει, χρησιμοποιώ τις Essence, αυτό εδώ για ξανθιές, παίρνω όμως το δικό μου πινελάκι, ένα στιγμή να το βρω γιατί το έχασα κιόλας να το, και έχει από τη μία μεριά πινελάκι σαν να βάζεις eyeliner και το χρησιμοποιώ έτσι, παίρνω τη σκιά και γεμίζω πραγματικά το βλέφαρό μου για να μην είναι άδειο όπου υπάρχουν ατέλειες.
το βλέφαρο, όχι, καλέ, πώς λέγεται, όχι βλέφαρο, τέλος πάντων, καταλάβατε, είναι πραγματικά πολύ σημαντικό, γιατί είναι πραγματικά η κορνίζα του. Σκεφτείτε τώρα εμένα χωρίς αυτά. Δεν είναι ωραίο. Αυτό είναι πραγματικά το περίγραμμα του προσώπου μας. Και πολλοί λένε, πάρτε εδώ από τη μύτη, πάρτε εδώ από το... Εγώ αυτό που έχω να σας πω είναι, μην παίρνετε αναγκαστικά από τη μύτη όπως λένε πολλοί. Γιατί θα σας πω και κάτι άλλο. Εγώ παραδείγματος χάρη ανακάλυψα ότι έχω εδώ κάτω πολύ φαρδές μυτούλες. Εδώ πάνω είμαι πολύ αδύνατη. Και εδώ είναι πολύ φαρδί. Εάν το παίρνω από εδώ κάτω που το έχω πάρει, βλέπετε ότι περνάω από το μάτι μου. Και έχω δυστυχώς βγάλει το φρύδι μου πολύ μέσα. Δηλαδή κανονικά εμένα το φρύδι μου θα πρέπει να ξεκινάει λίγο πιο εδώ. Περνάω όμως μέσα στη μύτη. Δηλαδή εκεί πέρα το έχω κάνει λάθος. Γιατί έχω ακούσει αυτούς που έχουν πει να πάρουμε από τη μύτη και να κάνουμε έτσι. Άμα κάποιος έχει εδώ κάτω φαρδί μύτη, θα πάνε εδώ τα φρύδια. Φρύδια λέγονται καλέ. Είδατε. Ή εδώ παραδείγματος χάρη. Εντάξει, είναι σωστό. Εδώ είναι η μέση του ματιού. Συμφωνώ. Και αν κάποιος αληθορίζει, τι κάνουμε μετά? Οπότε εγώ κοιτάζω να υπάρχει κάποια συμμετρία. Αν συμβαίνει εδώ να είναι πραγματικά την ώρα που κοιτάζω ευθεία, λέω εντάξει. Εδώ όμως παρατήρησα σε μένα ότι αυτό δεν συμβαίνει. Γιατί άμα το αφήσω έτσι, δηλαδή τώρα θα το αφήσω λίγο να μεγαλώσουν κατά μπροστά, λίγο βεβαίως, γιατί έτσι που τα έχω κάνει, ήδη περνάω από το μάτι μου. Και, δηλαδή τα έχω κάνει πολύ προς τα μέσα. Και αυτό δεν μου αρέσει τόσο, θα πρέπει πολύ λίγο να έρθουν μπροστά, πολύ λίγο. Γι' αυτό και λέω καμιά φορά κοιτάξτε και λίγο και στη μύτη σας. Ή κάποιος παραδείγματος χάρη που έχει πολύ μικρή μύτη και πολύ στενή μύτη εδώ. Τι θα κάνετε, τα φρύδια θα έρχονται μέχρι εδώ? Θα υπάρχει και κάποια σωστή συσχέτιση στο πρόσωπο να το κοιτάξουμε. Πώς είναι και η μύτη μας? Είναι κανονική μύτη? Εντάξει, δεν είναι κανονική. Θα πρέπει λίγο να κοιτάξουμε και πώς θα είναι το σωστό. Και θα έχω κανονικά πολλά να σας πω, αλλά τώρα θα σας πω λίγα πράγματα. Θα σας πω επίσης για το πώς να κάνετε φωτοσκίαση λίγο στο χείλος, για να το δείξετε λίγο πιο μεγάλο. Και είναι ότι εγώ χρησιμοποιώ τη φωτοσκίαση, δηλαδή την πούδρα. Παίρνω πολύ λίγο με το χεράκι μου και βάζω εδώ κάτω. Εδώ, λίγη πουδρίτσα. Και παίρνω επίσης αυτήνα που ανοίγω το μάτι μου, δηλαδή την άσπρη. Και τη βάζω, θα σας δείξω έτσι λίγο πιο έντονα τώρα και μπορεί να φανεί γελίο. Εδώ. Και πολύ καλά blending, πολύ καλά πραγματικά blending. Και μετά, υποχρεωτικά σε μένα για μικρά χείλη, το μολύβι χιλιών. Για να σταθεροποιήσουμε επίσης ένα κραγιόν. Μολύβι, βάζω, περνάω τη γραμμή, περνάω λίγο μέσα στο χείλος, μία στρώση κραγιόν, υποχρεωτικά, αυτό εδώ, γιατί βγαίνει το υπερβολικό που πηγαίνει, που κατραγυλάει και μας φεύγει και ξαναβάζουμε λίγο κραγιόν. Έτσι μένει το κραγιόν σας πολύ αρκετά περισσότερο. Λοιπόν, θα σταματήσω τώρα το βίντεο εδώ, ενώ έχω μερικά τρίκ ακόμα να σας δείξω και ορισμένα άλλα πράγματα, γιατί το ίδιο βίντεο έχει φτάσει 25 λεπτά και δεν ήθελα κανονικά ούτε 20 να φτάσω. Ελπίζω να σας αρέσει. Στο επόμενο θα σας δείξω ορισμένα ακόμα tricks. Αγάπες μου, σας αγαπώ πάρα πολύ, φιλάκια. Γεια σας, θα τα ξαναπούμε. Γεια σας, να περνάτε καλά.